Οπότε έστησα μία φάση τότε με YouTubers να με κράζουν. Okay, I know this epoch. I've heard about it. Έτσι ξεκίνησε η εποχή τότε. Οπότε τι έκανα, έστελνα στους YouTubers το κομμάτι μου πριν το βγάλω και το βίντεο κλιπ, αλλά επειδή τώρα το έκανα επίτηδες, δηλαδή όταν ξεκίνησε το... η μουσική μου να είναι whack, εγώ δεν ήμουν χαζός. Ήξερα ότι η μουσική μου είναι whack προς το παρόν. Κατάλαβες. Ήξερα το potential μου, αλλά ήξερα ότι είναι whack. Και τώρα λέω, όπα, μπορώ να την κάνω ακόμα πιο whack για να τραβήξω clout. Προσοχή, ε. Ακριβώς. Οπότε έφυγα από το mentality, το προσπαθώ να κάνω τη μουσική μου όσο πιο καλή γίνεται. Στο φίλε, πρέπει να το κάνουμε όσο πιο whack γίνεται. That's crazy, bro. Και έκανα the wackest shit I can. Έκανα το χειρότερο πράγμα που μπορώ να κάνω και το έστελνα στους YouTubers πριν βγει για να ετοιμάσουν αυτά τα πράγματα που θα με κράξουν. Είχε εκεί πέρα για να με κράξουν γάματα υλικό. Οπότε είσαι σε αυτή τη φάση, φίλε, και ό,τι έβγαζα. Με κράζανε οι YouTubers και ο κόσμος γούσταρε να με κράξουν γιατί ο κόσμος νόμιζε ότι εγώ το εννοούσα. Κατάλαβες. They didn't know that I'm just messing with you, motherfuckers. Yeah. That's entertainment, bro. That's exactly. The whole concept. Exactly, it was right. Fucking entertainment, but το κοινό νόμιζε ότι εγώ I was about this shit. Yeah. Οπότε φτιάχτηκε αυτή η φάση και πήρα το πρώτο μου cloud from the whack shit. Αλλά εγώ, στο μυαλό μου, έλεγα, ρε φίλε, άμα παίρνω cloud for whack shit, σκέψου τι μπορώ να κάνω όταν το πάρω σοβαρά. Γιατί μέχρι εκείνη την περίοδο πρέπει να καταλάβεις ότι εγώ όταν άνοιγα να φτιάξω ένα project, δεν σκεφτόμουν πώς θα κάνω ένα καλό κομμάτι. Το είχα ξεπεράσει αυτό το στάδιο. Σκεφτόμουν πώς θα κάνω το χειρότερο κομμάτι που υπάρχει στην Ελλάδα. Ήταν ακριβώς αυτό το mentality, no cap, bro. Ακριβώς αυτό σκεφτόμουν. Οπότε το τραβάω αυτό όσο πιο πολύ πάει, γίνομαι διάσημος. Και εκεί έρχεται η ώρα που λέω, bro, τώρα πρέπει to switch the shit. Okay. Γιατί πρέπει να ξέρεις καταρχήν, τότε είχα το ρεκόρ, βασικά μέχρι σήμερα σίγουρα το έχω το ρεκόρ, the most disliked, γιατί τότε υπήρχε το like και το dislike bar που μπορείς να τα δεις, που το like ήταν πράσινο και το dislike ήταν κόκκινο. Right. Κατάλαβες, όταν έβγαζα εγώ κομμάτι, bro, το dislike ήταν σαν τσιγάρο. Το πράσινο ήταν το φιλτράκι και το κόκκινο. I was like, dislike as fuck, bro. Τα comments μου, δεν καταλαβαίνεις. Όλα από στριλίκια. Όλα. Δεν είχα, ας πούμε, ένα comment που να λέει, bro, γαμάς. Μπράβο, ξέρω εγώ. Ήταν όλο, γαμώ το σπίτι σου, ξέρω εγώ. Όλα τα comments, ξέρω εγώ. But I was having fun. Yeah. I was having fun because ήξερα ότι I chose this shit. Right. I can't be mad at them. Bro, you understand? Και λέω, μπρο, τώρα πρέπει να το πάρω λίγο πιο σοβαρά.